Κύπρος 1945. Ένας διεθνούς κύρους εργοληπτικός οργανισμός, μια πρωτοπόρα εταιρεία στην ανάπτυξη πολυτελών ακινήτων, δημιουργείται. Η Saibarco, μέλος του ομίλου εταιρειών Λανίτη, εμπλέκεται ενεργά στην υλοποίηση μεγάλων έργων υποδομής, διαδραματίζοντας σημαντικό ρόλο στην ενίσχυση της οικονομίας και του πολιτισμού, δημιουργώντας έργα ορόσημα για την Κύπρο που με την ολοκλήρωσή τους διευκολύνουν την καθημερινή ζωή των πολιτών και βελτιώνουν την τουριστική ανάπτυξη. Αποτέλεσμα αυτής της προσπάθειας είναι η δημιουργία καινοτόμων και πρωτοποριακών έργων, όπως το Aphrodite Hills, το πρώτο ολοκληρωμένο θέρετρο γκολφ στην Κύπρο. Για μένα η Saibarco είναι η ιστορία ενός μικρού τμήματος της εταιρείας Νηπή Λανίτη που εξελίχθηκε σε εργολαβική εταιρεία και δημιούργησε τεράστια και αξιόλογα έργα, αλλά με πάντοτε στο κέντρο της να βρίσκεται το ανθρώπινο προσωπικό της εταιρείας. Saibarco σημαίνει εμπειρία και τεχνογνωσία στον σχεδιασμό, κατασκευή και λειτουργία μεγάλων αναπτυξιακών έργων. Με ένα δίκτυο διεθνές και τοπικό από συνεργάτες και με τους ανθρώπους της εταιρείας, το μέλλον είναι εγγυημένο. Η τεχνογνωσία και η αδιαμφισβήτητη καθιέρωση της Saibarco στον κατασκευαστικό τομέα της επιτρέπει να επεκτείνει δυναμικά τις εργασίες της στην Ελλάδα και σε χώρες της Μέσης Ανατολής, όπως στο Κατάρ, στο Μπαχρέιν και στο Κουβέιτ. Με γραφεία πωλήσεων σε Κύπρο, Ελλάδα και Ρωσία, ο τομέας ανάπτυξης ακινήτων της Saibarco εμπλέκεται ενεργά στον σχεδιασμό και την κατασκευή μοναδικών και πολυτελών παραθαλάσσιων οικιστικών και εμπορικών έργων, θερέτρων γκολφ και μαρίνων. Η Saibarco συμμετέχει στην κατασκευή της Μαρίνας Λεμεσού, την πρώτη οικιστική μαρίνα στην Κύπρο για μεγάλα σκάφη αναψυχής. Μοναδική στο είδος της, η Μαρίνα Λεμεσού είναι ο πλέον ελκυστικός νέος προορισμός στη Μεσόγειο. Το βραβευμένο έργο Akamas Bay Villas, η επιτομή της παραθαλάσσιας οικιστικής πολυτέλειας, αναπτύσσεται στη βορειοδυτική ακτή του νησιού. Το The Oval στη Λεμεσό, το ψηλότερο εμπορικό κτίριο στην Κύπρο, θα αποτελέσει και αυτό με τη σειρά του το νέο ορόσημο στον επιχειρηματικό κόσμο. Στην Saibarco πιστεύουμε ακράδαντα στην καινοτομία, στην ποιότητα, στην πελατοκεντρική σχέση, στη δέσμευση στους ανθρώπους μας, τους συνεργάτες και τους πελάτες μας. Εδώ και 70 χρόνια, οι αξίες αυτές καθοδηγούν την κάθε μας ενέργεια, ενισχύοντας και εδραιώνοντας τη φήμη της εταιρείας μας σε τοπικό και διεθνές επίπεδο. Διαρκής και αδιάλειπτος στόχος μας παραμένει η συνέχιση της ανάπτυξης των δραστηριοτήτων μας με τη δημιουργία έργων που αλλάζουν τον τρόπο που ζούμε και εργαζόμαστε στην Κύπρο. Saibarco, 70 χρόνια δημιουργίας.